Άλλο ένα βιντεάκι unboxing σήμερα και έχουμε φέρει από το Temu ίσως την φθηνότερη που υπάρχει ηλεκτροπόντα φορητή. Πάμε να τη δούμε μαζί. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτή η ηλεκτροπόντα ισχυρίζεται, δεν ξέρω, θα δούμε, ότι είναι ιδανική. Σίγουρα για ερασιτέχνες, για επαγγελματίες δεν νομίζω. Και μιλάμε τώρα για επισκευές μπαταριών, είτε εργαλείων, είτε οτιδήποτε άλλο μπορεί να σκεφτεί κάποιος να κάνει με την ηλεκτροπόντα. Οπότε, πάμε να την ανοίξουμε, να δούμε τι έχει μέσα και να ξεκινήσουμε τις δοκιμές. Για να δούμε τι έχει μέσα. Κάτσε να κλείσω το κουτί. Εδώ είναι η ηλεκτροπόντα μας. Εδώ βλέπω έχει κάποια ηλεκτρόδια ακόμα. Έχει το σύρμα ταινία, δεν ξέρω πώς λέγεται εδώ. Και αυτά πρέπει να είναι θήκες, είναι, για να δω. Ναι, καλά κατάλαβα. Είναι θήκες για να φτιάχνουμε μπαταρίες, συστοιχεία μπαταριών. Οπότε αυτά τα αφήνουμε στην άκρη και πάμε κατευθείαν εδώ πέρα στην ηλεκτροπόντα. Αυτή εδώ πέρα είναι η ηλεκτροπόντα. Να πω την αλήθεια, εντάξει, απ' έξω είναι όλο πλαστικό, έτσι. Όλο πλαστικό. Εδώ φορτίζει με Type-C. Δεν ξέρω πόσες χρήσεις βγάζει με μια μπαταρία, αλλά θα δούμε. Πλαστική, δεν είναι λίγο βαριά, φαίνεται στιβαρή κατασκευή, να σας πω την αλήθεια, αλλά δεν ξέρω, λίγο το πλαστικό που έχει απ' έξω με φοβίζει, θα δούμε. Εδώ πέρα βλέπουμε σταυροκατσάβιδο έχει, για να μπορούμε να αλλάζουμε τα ηλεκτρόδια σε περίπτωση που χαλάσουν, καούνε ή οτιδήποτε άλλο. Έχει κάτι άλλο εδώ μέσα, δεν έχει κάτι άλλο εδώ μέσα. Οπότε να ανοίξουμε εδώ πέρα, να βγάλουμε λίγο την ταινιούλα, να κάνουμε δοκιμές, αλλά πριν κάνουμε δοκιμές θέλω λίγο να δοκιμάσω, να δω πόσο εύκολο είναι να αλλάζουμε τα ηλεκτρόδια. Να δούμε πόσο εύκολο είναι άμα ρυθμίζεται το ύψος ή οτιδήποτε άλλο. Πάμε λίγο να το δούμε αυτό. Λοιπόν, φέραμε το κατσαβιδάκι, το βρήκαμε επιτέλους στη μύτη και πάμε να δούμε. Λοιπόν, το ξεβιδώνω εδώ. Λογικά δεν το βγάζω τελείως. Θέλει μάλλον λίγο ακόμα. Λογικά δεν πρέπει να φύγει τελείως. Να σου πω την αλήθεια, σαν σφινωμένο. Κάτσε γιατί βγήκε τελείως τώρα εδώ. Έχει ένα ζόρι στο να βγει. Κοίτα, εγώ τώρα δεν θα τη βγάλω γιατί είναι καινούρια. Δεν θέλω να βάλω ούτε καμιά πένσα ούτε τίποτα. Λοιπόν, έχουμε ξαναβάλει τη βιδούλα και πριν προχωρήσουμε στη δοκιμή, πάμε να δούμε κάποιες λεπτομέρειες εδώ πέρα. Αρχικά ανοίγει από εδώ πέρα από αυτό το κουμπάκι, το πατάς για 2 δευτερόλεπτα λέει και έχει ανοίξει. Ωραία. Από εδώ πέρα ρυθμίζουμε την ένταση. Τώρα είναι στο πιο χαμηλό. Έτσι πας, ανεβαίνει. Εδώ είμαστε κάπου στη μέση, να το πω έτσι, και μετά πάει ανάποδα μέχρι να φτάσει εδώ που είναι το πιο ψηλό. Από την άλλη πλευρά. Πού ήμασταν? Εδώ είναι το πιο δυνατό. Και εδώ μετά πάει το πιο χαμηλό. Πάει έτσι και έτσι. Ένα αυτό. Και ένα δεύτερο είναι εδώ πέρα το manual και auto. Αλλά το auto δεν μου αρέσει εμένα. Τι είναι το auto? Με το που ακουμπήσω εγώ θα κάνει αυτόματα. Θα σκάσει η ηλεκτροπόντα. Ενώ με το manual πατάς το κουμπάκι εσύ από εδώ πέρα και είσαι κομπλέ. Οπότε έχω φέρει εδώ πέρα μια χαλασμένη συστοιχεία. Να κολλήσουμε εδώ πέρα να δούμε πόσο καλά κολλάει το σύρμα. Άμα ξεκολλάει. Και ουσιαστικά αυτό εκεί πέρα θα φανεί άμα είναι καλή ή όχι και σε βάθος χρόνου πόσο θα κρατήσει. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε λίγο το σύρμα, να κόψουμε ένα κομματάκι. Ή εγώ νομίζω είχα και κομμένο. Είχα ανοίξει, ναι, έχω ένα κομμένο εδώ. Αλλά είναι χαλιά. Θα κόψουμε ένα καινούριο. Εδώ είσαι. Αυτό το ξαναβάλουμε πίσω. Θα κάνουμε και βιντεάκι επισκευή μπαταρίας. Λογικά θα επισκευάσουμε αυτήν, δεν ξέρω. Θα δούμε. Λοιπόν, έχουμε το σύρματάκι. Και θα δοκιμάσουμε εδώ πέρα. Που είναι όλο αυτό ενιαίο. Εντάξει, είναι χαλασμένη και όλα στην μπαταρία, έτσι και δεν μας νοιάζει. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα. Κάτσε να βάλουμε μία εδώ πέρα, να βλέπουμε και το μέγεθος. Θα φαίνεται. Βάζουμε εδώ πέρα, πατάμε. Πατάμε καλά και πατάμε το κουμπί γιατί είμαστε στο manual.
Εδώ έπιασε ένα. Και είμαστε στη σκάλα νούμερο 4. Πάμε να δούμε τι κάνει στο τράβηγμα εδώ. Δες το. Αλήθεια λες τώρα, δεν το περίμενα αυτό. Η δεύτερη δεν κόλλησε. Άμα δεις εδώ πέρα, που είναι εδώ, έχει κολλήσει το ένα. Πάμε να κάνουμε και μία με πιο μεγάλη. Λοιπόν, κάτσε να το βάλουμε εδώ και να ξαναπατήσουμε. Τώρα φαίνεται να πιάσει καλύτερα. Να το. Εδώ είναι. Το βλέπεις. Δεν ξεκολλάει. Εγώ τουλάχιστον δεν μπορώ να το ξεκολλήσω. Κάτσε να πάρω και ένα τεμπιδάκι να το δοκιμάσω, αλλά δεν νομίζω να έχει θέμα. Να το. Όχι. Λοιπόν, μία ακόμα στο πιο μεγάλο. Λοιπόν, εδώ είμαστε λίγο πριν το πιο πολύ, να το πω έτσι, το full. Εδώ νομίζω είναι υπερβολικό αυτό. Αλλά βλέπεις. Λοιπόν, αυτή ήταν η ηλεκτροπόντα γενικά, λίγο γρήγορα και πρόχειρα. Αυτό θα φανεί σε βάθος χρόνου, μα είναι καλή, αλλά στην κόλληση φαίνεται να κάνει δουλειά. Κάτσε να χαμηλώσουμε. Φαίνεται να κάνει δουλειά στην κόλληση, δεν έχει θέμα. Κρατάει, δεν μπορώ να τη βγάλω. Το θέμα είναι θα φανεί άμα αξίζει τα λεφτά. Εντάξει, θα μου πεις τώρα για 20 ευρώ που την πήρα, πόσο να στεναχωρηθείς άμα χαλάσει, ξέρω εγώ, μετά από 2 μήνες. Ειδικά άμα τη δουλεύεις και βγάζεις τίποτα από αυτό. Λοιπόν, θέλω στο βίντεο αυτό ένα like, ένα subscribe κάτω, ένα σχόλιο, πώς σου φαίνεται άμα την έχεις. Και στο link στην περιγραφή θα έχω δωράκι αυτήν εδώ πέρα, μπορείς να την πάρεις και εσύ από το Temu.